Λοιπόν, αν τυχόν κάποια στιγμή δεν ακούγομαι καλά, με διακόπτετε για να αντιμετωπίσουμε οποιοδήποτε τεχνικό πρόβλημα. Σήμερα θα μιλήσουμε για την περιοδικότητα της προπόνησης, κάτι το οποίο θα βοηθήσει πολύ για να κατανοήσουμε ένα καινούριο σύστημα που θα κάνουμε φέτος ή για να το πούμε διαφορετικά, μια πολύ συγκεκριμένη παραλλαγή του block training που θα εφαρμόσουμε για πρώτη φορά φέτος. Ένα από τα πράγματα που θα πρέπει να διευκρινίσουμε όταν μιλάμε για προπονητική είναι πολύ σημαντικό να διευκρινίσουμε τι είναι οι στόχοι της προπόνησης. Κατά τη δικιά μου άποψη και όχι μόνο, ο στόχος της προπόνησης δεν είναι μόνο να μπορέσω να πάω σε έναν αγώνα και να έχω ένα συγκεκριμένο αθλητικό αποτέλεσμα. Αυτό είναι ένα μέρος. Οι στόχοι της προπόνησης οφείλουν να είναι πρωτίστως η διατήρηση ή και καλύτερα η βελτίωση της υγείας του αθλητή. Δεύτερο, η ίδια η εκμάθηση αλλά και η βελτίωση της τεχνικής, η εκμάθηση και η βελτίωση της τακτικής, ό,τι συνεπάγεται τακτική στο δικό μας άθλημα, τακτική Αν- ρυθμού. Αν μπορούμε βάζουμε όλοι παρακαλώ τον ήχο σε mute. Η απόκτηση γνώσεων, η αντίσταση και η πρόληψη τραυματισμών και γενικότερα αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει είναι ο ίδιος ο αθλούμενος, ο αθλητής, να έχει μια πολυδιάστατη αθλητική ανάπτυξη. Όχι μόνο να γίνεται καλύτερος στο τριαθλητικό αποτέλεσμα, αλλά να γίνεται ένας καλύτερος αθλητής. Μπαίνω πολύ γρήγορα σε αυτό που λέμε για τους προπονητικούς κύκλους. Είναι σίγουρο ότι όλοι έχετε ακούσει τι σημαίνει μακρόκυκλος, τι σημαίνει μεσόκυκλος, τι σημαίνει μικρόκυκλος. Για να το κάνω πολύ πιο απλό, μακρόκυκλος είναι αυτό που έχουμε ως στόχο, οι στόχοι που έχουμε μέσα σε ένα έτος. Ο βασικός μου στόχος είναι να τερματίσω ή να κάνω αυτή την επίδοση σε ένα full Ironman. Ο στόχος μου είναι να πάω και να κάνω στο πρώτο εξάμηνο να κάνω ένα half Ironman στο εξωτερικό, στο δεύτερο να κάνω αυτή την επίδοση στο half Ironman που θα γίνει στην Αθήνα. Ο μεσόκυκλος, άρα ο στόχος, το μακρόκυκλο συνήθως είναι μπορεί να είναι ετήσιος ή εξαμηνιαίος. Αν δηλαδή όλη μου προπόνηση βασίζεται σε ένα συγκεκριμένο αγώνα στο Ironman, τότε είναι ετήσιος. Αν έχω δύο, σπάσω και πω ότι θα τρέξω ένα half Ironman τον Ιούνιο και ένα τον Οκτώβριο, τότε θα λέμε ότι έχουμε δύο μακρόκυκλους εξαμηνιαίους. Οι αθλητές υψηλού επίπεδου συνήθως έχουν τετραετής κύκλους λόγω των Ολυμπιακών Αγώνων. Οι μεσόκυκλοι μπορεί να διαρκέσουν από 3, 4 έως και 8, 10 εβδομάδες, σπανίως βέβαια, συνήθως είναι 6 με 8 εβδομάδες. Ο μικρόκυκλος τις περισσότερες φορές είναι μια εβδομάδα, χωρίς βέβαια αυτό να είναι απαραίτητο. Πολλές φορές είναι και μικρότερη ή μεγαλύτερη. Θα πούμε παρακάτω ποιες είναι οι διαφορές των μικρόκυκλων και πώς σε σχέση με το μισόκυκλο ή το μικρόκυκλο συνδυάζεται αυτό που κάνουμε το block training. Η περιοδικότητα, ίσως έχετε ακούσει ότι πολλές φορές δεν μπορεί να είναι γραμμική συνήθως ή να είναι μη γραμμική. Ε, Πολλές φορές οι προπονητές, ιδίως σε παλαιότερες εποχές, έψαχναν να βρουν κάποια μαθηματικά μοντέλα τα οποία θεωρούσαν ότι αυτά τα μαθηματικά μοντέλα θα μπορούσαν να εφαρμοστούν πάρα πολύ καλά στην προπονητική. Δυστυχώς, το λάθος που γίνεται είναι ότι αγνοούν αυτά τα μοντέλα πολλές παραμέτρους που αν δεν τις λαμβάνεις υπόψη και θεωρείς ότι ο αθλητής είναι μέσα σε μια γυάλα, το να εφαρμόσεις γραμμικά μοντέλα σε έναν αθλητή μη λαμβάνοντας υπόψη άλλες παραμέτρους, αυτό οδηγεί σε λάθος προγραμματισμό, τραυματισμούς, μη βέλτιστη προετοιμασία του αθλητή. Απλά για την δικιά μας εισαγωγή, γραμμικά είναι η γραμμική αύξηση ή μείωση των προπονικών φορτίων μέσα σε ένα κύκλο. Η μη γραμμική είναι όταν σε μικρότερες περιόδους, μέσα σε μια εβδομάδα, ένα μήνα, αλλάζουμε τα προπονητικά φορτία χωρίς να υπάρχει αυτή η γραμμικότητα. Έχουμε τρία βασικά μοντέλα περιοδικότητας, τα οποία είναι τα πιο γνωστά. Σίγουρα οι προπονητές υψηλού επίπεδου δεν θα αποκαλύψουν ποτέ και γενικά ο καθένας από εμά που ζει από αυτή τη δουλειά δεν θα, επειδή ο σχεδιασμός της προπόνησης είναι το βασικό σημείο από το οποίο βιοπορίζεται, ο προπονητής ποτέ δεν θα αποκαλύψει ακριβώς τι κάνει στο σχεδιασμό της προπόνησης. Στην ίδια κατηγορία είμαι και εγώ, οπότε λέω μερικά θεωρητικά. Το πώς θα σχεδιάσω την προπόνηση ή όχι είναι κάτι το οποίο
δεν θα το αποκαλύψω σε κανένα webinar. Για να δούμε λοιπόν ποια είναι τα βασικά στοιχεία, οι βασικές σχολές του περιοδισμού. Αν μπορούμε παρακαλώ βάζουμε όλοι τον ήχο σε mute. Έχουμε λοιπόν την κλασική, την ανάστροφη και το block training. Κλασική περιοδικότητα, ανάστροφη περιοδικότητα, block training. Νομίζω ότι είναι απλό. Κλασική λοιπόν είναι αυτό το οποίο γίνεται από τους περισσότερους προπονητές. Για να δούμε αυτά τα τρία συστήματα πώς μαζί μπορούν να μπουν σε ένα διάγραμμα για να δούμε τις διαφορές τους. Τι σημαίνει κλασική περιοδικότητα? Κλασική περιοδικότητα θα το δούμε εδώ πέρα με την πράσινη γραμμή. Βλέπετε την πράσινη γραμμή που αρχίζει η προετοιμασία και γίνεται μια προσπάθεια με την αύξηση του όγκου. Εδώ βλέπουμε τις μεταβολές όγκου. Βλέπουμε ότι γίνεται η πράσινη γραμμή στην κλασική περιοδικότητα, θα φτάσει σε ένα υψηλό σημείο όγκου, όπου μετά αυτός ο όγκος θα μειώνεται και θα το δούμε αργότερα ότι θα αυξάνεται η ένταση. Εκείνο το οποίο είναι σημαντικό να πούμε ότι αυτό το διάγραμμα ίσως θα μπορούσαμε να πούμε ότι δεν αντικατοπτρίζει και απόλυτα αυτό το οποίο γίνεται, γιατί συνήθως η προετοιμασία δεν διαρκεί μόνο 15 εβδομάδες, διαρκεί πολλές περισσότερες. Άρα, για να φτάσουμε στο 100% του όγκου, βάσει της κλασικής περιοδικότητας, έχουν προηγηθεί πολλές άλλες εβδομάδες. Δηλαδή, για να φτάσουμε στο πικ που βλέπετε της πράσινης κορυφής, έχουν προηγηθεί άλλες 15 εβδομάδες, που τι γίνεται εκεί? Κρατάμε μια συγκεκριμένη ένταση προπόνησης και συνεχώς αυξάνουμε τον όγκο. Όσο αφορά τον όγκο, ποια είναι η διαφορά της ανάστροφης περιοδικότητα? Εδώ βλέπετε ότι η ανάστροφη περιοδικότητα, 15 με εβδομάδες πριν τον αγώνα, βλέπετε ότι ο όγκος αυξάνεται. Πρακτικά, για να το κάνουμε, να δώσουμε παραδείγματα από το δικό μας παράδειγμα. Έχουμε ένα αθλητή ο οποίος ετοιμάζεται για ένα αγώνα half Ironman, full Ironman, ξεκινάει από 30 λεπτά τρέξιμο, από 1 ώρα ποδήλατο, συνολικά έστω ότι μέσα στην εβδομάδα κάνει 6 ώρες προπόνηση και λέμε ότι σε αυτόν τον αθλητή θα φτάσουμε στις 14 εβδομάδες ώστε να μπορεί να κάνει 20 ώρες προπόνησης. Η ένταση είναι πάντοτε πολύ χαμηλή και μετά αφού φτάσει εκεί προσπαθούμε να αυξήσουμε την ένταση μειώνοντας τον όγκο. Αυτό είναι η κλασική περιοδικότητα. Ενώ η ενάστροφη περιοδικότητα τι είναι? Ξεκινάμε από πολύ χαμηλό όγκο, αλλά θα δούμε αντίθετα ότι η ένταση είναι πολύ υψηλή και καθώς πηγαίνουμε προς τον αγώνα, αυξάνουμε την ένταση αυξάνουμε τον όγκο του αθλητή. Θα εξηγήσουμε γιατί αυτό εφαρμόζεται πολύ περισσότερα στο τρίαθλο. Δηλαδή, ένας αθλητής ο οποίος έχει FTP 150, εάν το βάζαμε να κάνει πολύ μεγάλο όγκο προπόνησης, παραδείγματος χάρη να κάνει 3 ώρες ποδήλατο και να του λέγαμε να πάει στο 70%, η ένταση, η ισχύ την οποία θα παρήγαγε στο 3ωρο ποδήλατο είναι τόσο χαμηλή που δεν έχει νόημα όλη αυτή η προπονητική. Ας δούμε το block training. Βλέπουμε εδώ στο block training ότι ακόμα και πριν τον αγώνα, δηλαδή 15 εβδομάδες πριν τον αγώνα, βλέπουμε ότι έχουμε πολύ έντονες αυξομοιώσεις σε μικρότερες περιόδους, σε κάποιες επιμέρους φάσεις των 5 εβδομάδων, που έχουμε αυξήσεις και μειώσεις όγκου. Αυτό είναι λοιπόν το παράδειγμα που αφορά τον όγκο, όπου βλέπουμε πώς η διαφορά της κλασικής με την ανάστροφη περιοδικότητα και το block training. Αυτό που είπαμε και προηγουμένως, τι έχουμε εδώ πέρα? Ακριβώς το αντίθετο όσο αφορά την ένταση. Δηλαδή στην κλασική περιοδικότητα, η πράσινη γραμμή, καθώς πηγαίνουμε προς τον αγώνα, αυξάνεται η ένταση. Φανταστείτε μια πυραμίδα στην οποία έχουμε στην βάση της έχουμε πολύ μεγάλο όγκο προπόνησης και καθώς πηγαίνουμε προς τον αγώνα μειώνεται ο όγκος και αυξάνεται η ένταση. Στην κλασική περιοδικότητα το όλο κόνσεπτ είναι τελείως διαφορετικό. Πρέπει πρώτα να βάλουμε ένταση, να μπορεί να πιάσει κάποιες παραμέτρους ο αθλητής. Είναι μαραθωνοδρόμος, να μπορεί να έχει μια συγκεκριμένη ταχύτητα στα 3 ή στα 5 χιλιόμετρα, στα 10 χιλιόμετρα, να του βελτιώσουμε αυτή την ταχύτητα στα 3 ή στα 5 ή στα 10 χιλιόμετρα και μετά πάνω, αφού γίνει αυτό, να μπορέσουμε να αυξήσουμε τον όγκο. Αυτό είναι το όλο το κόνσεπτ της ανάστροφης περιοδικότητας. Πάλι και το block training εδώ πέρα και στην ένταση βλέπουμε ότι όπως και στον όγκο έχουμε διάφορες μέσα σε κύκλους 5 εβδομάδων έχουμε πολύ έντονες αυξήσεις και μειώσεις.
Άρα, εμείς ποτέ δεν κάναμε σε αυτή την ομάδα, δεν κάναμε κλασική περιοδικότητα, κάναμε ανάστροφη περιοδικότητα, όπου ποιο ήταν το όλο σκεπτικό, εδώ το βλέπετε πάρα πολύ απλά, πολύ κατανοητά, ότι εμείς λέγαμε το εξής, ότι σε έναν αθλητή που ξεκινάει το τρίαθλο και έχει πολύ χαμηλές τιμές, παραδείγματος χάρη στον αερόβιο κατόφλι, στο δεύτερο γαλακτικό κατόφλι, όπως το λέμε πιο επιστημονικά, ή στην κρίσιμη ισχύ, αν κάποιο το θέλει με ένα διαφορετικό τρόπο, σε αυτόν τον αθλητή πρέπει πρώτα να φτιάξει μια συγκεκριμένη ταχύτητα. Δηλαδή, αν αυτό ο αθλητή δεν μπορεί να τρέξει 10 χιλιόμετρα, τρέχει 10 χιλιόμετρα πάρα πολύ αργά ή 5 χιλιόμετρα, το να το ετοιμάζει για ένα full Ironman δεν έχει νόημα. Του βελτιώνει κάποιε αξίε, να μπορεί να τρέχει τα 5 χιλιόμετρα πιο γρήγορα, να μπορεί να κολυμπάει τα 1000 μέτρα πιο γρήγορα, να μπορεί να κάνει 20-30 λεπτά να παράγει υψηλότερη ισχύ. Και αφού τα φτιάξει αυτά, τότε και φτάσει σε επιθυμητές τιμές τις οποίες έχεις βάλει ως στόχο, πάνω σε αυτές χτίζουμε τον όγκο. Δίνω το κλασικό παράδειγμα. Έχω παράδειγμα από αθλήτρια με την οποία συζητούσα, έχοντας πάρει πρόγραμμα από άλλο προπονητή. Αυτή η αθλήτρια είχε FTP 120, 130, 140, με τίποτα, και την έβαζε να κάνει 5 ώρες προπόνηση. 5 ώρες προπόνηση να το κάνει πού? Στο 70% του 130, δηλαδή να κάνει στα 90 βατ, να κάνει 3, δεν έχει νόημα. Πήγαινε με 20 κάτι χιλιόμετρα την ώρα. Δεν έχει νόημα για αυτούς τους αθλητές. Πότε έχει νόημα η κλασική περιοδικότητα? Όταν έχουμε έναν αθλητή πάρα πολύ υψηλού επίπεδου, έναν αθλητή από την Ολυμπιακή απόσταση, ο οποίος απλά θα θέλει να χτίσει να θέλει να χτίσει την αντοχή έχοντας πάρα πολύ καλές παραμέτρους. Για να δούμε λοιπόν, μπαίνοντας στο block training, τι ακριβώς κάνουμε. Το block training ε, είναι μια εναλλακτική. Ο λόγος που προέκυψε το block training και για το οποίο απορρίφθηκε η κλασική περιοδικότητα ήταν δύο οι βασικοί λόγοι. Το ένα ήταν ο σύγχρονος αθλητισμός, δηλαδή έχουμε ένα τενίστα, ο οποίος πρέπει να λάβει μέρος σε πάρα πολλά τενουά τένις. Με την κλασική περιοδικότητα αυτός ο άνθρωπος δεν θα μπορούσε να ετοιμαστεί. Τι να κάνει, να αυξάνει τον όγκο, δεν γίνεται. Μεταξύ των τουρνουά θα έπρεπε να οφείλει να συμμετέχει σε πάρα πολλούς αγώνες και σε όλους αυτούς τους αγώνες πρέπει να είναι σε μια πολύ καλή κατάσταση. Ενδιάμεσα στο τουρνουά προσπαθεί να κάνει μια προετοιμασία. Άρα το block training, αυτά τα block που έκανε μεταξύ των τουρνουά, όπου προσπαθούσαν κάθε φορά να βελτιώσουν κάποιες παραμέτρους που έκρινε ο προπονητής, την τεχνική του, τη δύναμη, την ταχύτητα, την αντοχή του, ε, ήταν μεσόκυκλοι, δηλαδή ορισμένες εβδομάδες μεταξύ των τουρνουά, όπου θα τον ετοίμαζαν, θα μπορούσαν να το βελτιώσουν κάποιες παραμέτρους, ώστε να πάει στο επόμενο τουρνουά και να είναι έτοιμος. Άρα, ο υψηλός αθλητισμός, ένα. Και δεύτερο, τα αθλήματα αντοχής, τα οποία η κλασική περιοδικότητα δεν βοηθούσε πάρα πολύ, ήταν οι λόγοι για τους οποίους καταρρίφθηκε. Χαρακτηριστικό του block training, είναι κατανοητό ότι έχουμε υψηλή συγκέντρωση φορτίων σε συγκεκριμένες μέρες ή εβδομάδες. Τεχνικό σημείο τώρα, ίσως και είναι υπερβολικό αυτό που το θίγουμε, υπάρχουν κάποιες παραλλαγές, αυτό που λέμε μονής κατεύθυνσης ή πολλαπλών στόχων. Να το πούμε πολύ απλά, θα μπορούσαμε να πούμε ότι κάνουμε ένα block training, όπου θέλουμε σε αυτό το block training να δώσουμε μεγάλη έμφαση στη δύναμη του αθλητή. Θέλουμε να δώσουμε πολύ μεγάλη έμφαση στην τεχνική του αθλητή. Ή θα μπορούσαμε να έχουμε σε ένα block training να έχουμε παραπάνω στόχους. Δηλαδή ότι σε αυτόν τον αθλητή πρέπει να βελτιώσουμε πάρα πολύ την τεχνική του, ταυτόχρονα να βελτιώσουμε και την ταχύτητα, την κρίσιμη ισχύ ταχύτητα. Πώς μπορούμε τώρα να το εφαρμόσουμε? Το block training μπορεί να εφαρμοστεί είτε σε επίπεδο μεσόκυκλου, αυτό το οποίο θα δείτε στα προγράμματά σας. Δεν μιλάω για κάποιον που ξεκινάει τώρα, μιλάω για κάποιον ο οποίος είναι πιο έμπειρος, έχει κάνει κάποιους αγώνες τριάθλου. Σε αυτός που ξεκινάει θα δείτε ότι θα έχουμε κάποιες φάσεις συγκέντρωσης. Στα αγγλικά θα το πούμε accumulation, θα το δείτε έτσι γραμμένο στο Training Peaks, στο Science Training. Θα έχουμε κάποιες φάσεις, κάποιες εβδομάδες transmutation και με κάποια φάση αποκατάστασης. Το όλο σκεπτικό είναι το εξής στο block training, ότι όταν είναι μεσόκυκλος, ότι η μία φάση προαπαιτεί μια άλλη φάση πριν. Δηλαδή, μπορώ εγώ να δώσω να κάνω προπόνηση μέγιστης πρόσληψης ξεκινώντας από το 0? Προφανώς και όχι. Γιατί θα τραυματιστώ 100%. Άρα θα πρέπει να έχει προηγηθεί. Άρα,
να το κάνουμε ακόμα πιο κατανοητό για να μην σας μπερδεύω και να μην μπαίνουμε σε τεχνικά σημεία, θα δείτε κάποιες φάσεις στην προπόνησή σας που θα δίνουν έμφαση στον όγκο, στην αύξηση του όγκου, και είναι κυρίως ζώνη 2, ζώνη 3. Θα δείτε κάποιες φάσεις που ο όγκος μετά θα πέφτει και θα δίνουμε έμφαση στην ένταση για να βελτιώσουμε κυρίως, γιατί στις αποστάσεις που κάνετε εσείς είναι η κρίσιμη ισχύ ταχύτητα, και αναγκαστικά για να πάμε σε ένα καινούριο κύκλο θα πρέπει να υπάρχει και μια φάση αποκατάστασης. Εκτός όμως από το μεσόκυκλους υπάρχει και κάτι άλλο πολύ σημαντικό, είναι τι μπορούμε το block training μέχρι τώρα σε αρκετούς από εσάς το είχαμε εστιάσει σαν μικρόκυκλους. Δηλαδή, εγώ Δευτέρα με Παρασκευή έχω πάρα πολλή δουλειά, δεν μπορώ να κάνω αρκετή προπόνηση, κανένα πρόβλημα. Κάναμε Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή μία υπερφόρτωση, ώστε άρα 3 μέρες υπερφόρτωση, Παρασκευή, Σαββάτο, Κυριακή. Κάποιες άλλες περιπτώσεις για το Half Ironman εδώ κάναμε 4 μέρες, Παρασκευή, Σαββάτο, Κυριακή, Δευτέρα ένα μεγάλο τρέξιμο, υπερφορτώναμε σε 3 μέρες, έντονα φορτία, και μετά για να μην έχετε το άγχος με τη δουλειά, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, μέχρι να φτάσει το απόγευμα της Παρασκευής, είμαστε πιο χαλαροί, μικρότερα φορτία. Άρα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το blockchain με τον τρόπο να είναι μικρόκυκλος. Σε κάποιους από εσάς το έχουμε δουλέψει όπου έχουμε εστιάσει σε ένα άθλημα, δηλαδή μια εβδομάδα έχουμε εστιάσει στην ποδηλασία, έχουμε εστιάσει σε μια συγκεκριμένη φυσιολογική παράμετρο, την κρίσιμη ισχύ. Σε κάποιους άλλους έχουμε εστιάσει ώστε να κάνουμε κάποιους μικρόκυκλους οι οποίοι αποσκοπούν να μας ετοιμάσουν για ένα sprint, για μια ολυμπιακή απόσταση. Ένα από τα πλεονεκτήματα που έχει το block training είναι ότι μπορεί ο αθλητής μέσα σε ένα χρόνο να μπορεί να εστιάσει σε διαφορετικές αποστάσεις και να γυμναστεί. Το ίδιο κάνουμε και στην Αμερική, όπου έχουμε κάποιους αθλητές οι οποίοι έχει έναν αγώνα τώρα sprint, έχει τα nationals εκεί, και θέλει να συμμετέχει στο sprint. Μετά από 4 εβδομάδες θέλει να συμμετέχει σε ένα αγώνα Ολυμπιακής απόστασης, και μετά στο τέλος έχει ένα half Ironman. Οπότε με αυτούς τους κύκλους μπορούμε κάθε φορά να εστιάζουμε σε μια συγκεκριμένη αγωνιστική απόδοση και στις ιδιαιτερότητες που έχει αυτή. Εγώ τελείωσα. Σταματάω και την ηχογράφηση. Ο λόγος εσάς για ερωτήσεις. Coach, να κάνω μια